Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα έχουμε το δεύτερο μέρος της πλεκτής τσάντας. Στο πρώτο είδαμε μαζί το λουράκι, τον ημάντα πλεγμένο με την τινησιακή πλέξη. Σε αυτό το δεύτερο μέρος θα δούμε μαζί πώς θα πλέξω τα κομμάτια της τσάντας και στο τρίτο μέρος θα έχουμε τις ενώσεις και το φοδράρισμα. Αν σου αρέσει το βίντεο, μην ξεχάσεις να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, πατά και το κουδουνάκι για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο και φυσικά μπορείς να με βρεις και στο Instagram. Τα υλικά που υπολογίζω ότι θα χρειαστώ είναι 4 κούκλες από το νήμα Paris της Drops. Για να κάνω τον ηλιανθό μου, το ηλιοτρόπιο, έχω αυτά τα 3 χρώματα που επίσης είναι από την Paris της Drops. Το βίντεο δεν είναι sponsored, έτσι. Έχω αυτό το ύφασμα για να φοδράρω. Βελονάκι νούμερο 4. Έχω αυτά εδώ τα οποία τα έχω βγάλει από μία τσάντα την οποία πέταξα γιατί είχε αρχίσει να ξεφτίζει, δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί, δεν μπορούσε να χαριστεί, οπότε αφαίρεσα τα υλικά που είχε από πάνω και που θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω σε κάτι άλλο. Το κάνω πάντα αυτό όταν είναι να πετάξω κάτι το οποίο δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί με κάποιον άλλο τρόπο. Έχω τινησιακό βελονάκι, γιατί σκέφτομαι ότι ίσως το λουράκι της τσάντας το κάνω μόνη μου και δεν χρησιμοποιήσω το ήδη έτοιμο που βλέπετε εδώ. Έχω αυτό εδώ πέρα το οποίο θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω. Θα δω τι από τα δύο θα κάνω. Αν τυχόν υπάρξει κάτι άλλο το οποίο χρειαστεί σαν υλικό, θα σας το έχω σε φωτογραφία. Προς το παρόν ξεκινώ με αυτά γιατί δεν έχω φτιάξει την τσάντα και θα δούμε πώς θα πάει. Να ξέρετε, από το Paris έχω ακόμη ένα τέτοιο λευκό off-white, βασικά είναι αυτό νήμα, οπότε αν χρειαστεί παραπάνω θα σας έχω σημείωση στο βίντεο ότι έχω χρειαστεί παραπάνω νήμα από το λευκό. Θα ξεκινήσω τη τσάντα μου κάνοντας το μπροστινό κομμάτι που είναι και το μικρότερο. Με τον ίδιο τρόπο ξεκινάω και το πίσω κομμάτι, αλλά ας ξεκινήσουμε τώρα με το μπροστινό. Κάνω τον αρχικό μου πόντο και θα κάνω μία αλυσίδα από 30 συν 1. Έχω κάνει την αλυσίδα μου από 31 πόντους, αφήνω το επόμενο κενό και μπαίνω εδώ πλέκοντας άριχτο και συνεχίζω μέχρι το τέλος της σειράς με άριχτο. Λοιπόν, θα πρέπει μετρώντας και αυτόν εδώ τον πόντο που έχω στην αρχή μου, και αυτό τον πόντο που έχω στην αρχή μου, να έχω συνολικά 30 πόντους. Πρέπει να έχω πλέξει 29 άριχτα, με λίγα λόγια. Κάνω μία αλυσίδα στον αέρα, γυρίζω το πλεκτό μου και αφήνω αυτόν εδώ τον πόντο που είναι ακριβώς κάτω από την αλυσίδα μου κενό και μπαίνω στον επόμενο πόντο και πλέκω όλο άριχτα.
Κάνω μία αλυσίδα στον αέρα, γυρίζω το πλεκτό μου και στον ίδιο πόντο που είναι κάτω από την αλυσίδα που έχω κάνει θα πλέξω ένα άριχτο και συνεχίζω μέχρι να φτάσω στον τελευταίο πόντο, όπου μαζί με την αλυσίδα την οποία έχω φτιάξει από εδώ θα πρέπει να έχω συνολικά 32 πόντους. 1, 2, 3, 4. Έχω φτάσει στον τελευταίο μου πόντο, ο οποίος είναι αυτός εδώ, και εδώ θα κάνω ένα άριχτο και ακόμη ένα δεύτερο άριχτο. Και στον επόμενο πόντο θα πλέξω κανονικά χωρίς να κάνω καμία αύξηση και θα αυξάνω αναδεύτερη σειρά μέχρι να έχω 40 πόντους μετρώντας και τον πόντο που κάνω εδώ στην άκρη σαν αλυσίδα. Συνεχίζω κάνοντας το πλέξιμό μου μέχρι να έχω τους 40 πόντους, όπου όπως σας είπα αυξάνω κάθε δεύτερη σειρά με τον τρόπο που σας έδειξα τώρα, και θα σας συναντήσω για να σας πω που θα ξεκινήσουμε μετά και πόσες σειρές θα πρέπει να κάνουμε, που είναι πανεύκολο. Από την αρχή του πλεκτού έχω κάνει 11 σειρές, όπου στις δύο πρώτες δεν έκανα καμία αύξηση. Έκανα αύξηση από την τρίτη μετά στις μονές σειρές, δηλαδή έπλεξα 1-2 άριχτα χωρίς καμία αύξηση. Στην τρίτη έκανα αύξηση στις άκρες, 2 πόντους, και μετά έπλεξα άλλη μία σειρά την τέταρτη χωρίς να κάνω καμία αύξηση. Στην πέμπτη έκανα πάλι 2 αυξήσεις και ούτω καθεξής. Έχω φτάσει στην 11η σειρά και έχω 40 πόντους στο πλεκτό μου. Και θα πλέξω άλλη μία σειρά έτσι για να μην μπερδευόμαστε με τους μονούς αριθμούς. Και αφήνω εδώ το κενό και πλέκω 1, 2, τον πόντο αυτό εδώ στην αρχή που τον κάνω αλυσίδα, τον μετράω. 3, 4... Λοιπόν, έχω πλέξει τώρα συνολικά 12 σειρές, κάνοντας όπως σας είπα τις αυξήσεις νωρίτερα, και τώρα θα κάνω άλλες 18 σειρές χωρίς να κάνω καμία απολύτως αύξηση. Θα συνεχίσω δηλαδή να πλέκω άριχτο για άλλες 18 σειρές. Θα έχω συνολικά λοιπόν 30 σειρές από τη στιγμή που ξεκίνησα πλεγμένες με άριχτο, εκ των οποίων στις πρώτες 12, αφήνοντας στην άκρη τις δύο πρώτες, τις δύο πρώτες σειρές που δεν έχω κάνει καμία αύξηση, θα έχω κάνει τις αυξήσεις που σας είπα στην αρχή. Έχω τελειώσει με το μπροστινό κομμάτι της τσάντας μου. Έχω κάνει εδώ τις μειώσεις μου και εδώ έχω συνεχίσει για 18 σειρές, έχοντας 40 πόντους στο πάνω κομμάτι. Δεν θα κόψω το νήμα μου, έχω αυτή τη μανία. Εσείς αν θέλετε να κόψετε, έχει καλώς, ό,τι προτιμάτε. Αυτό είναι το μπροστινό κομμάτι της τσάντας και θα κάνω πάλι το ίδιο και θα σας ξαναβρω στο πίσω κομμάτι της τσάντας για να κάνουμε το καπάκι. Θα κάνω δηλαδή ένα δεύτερο κομμάτι ίδιο, δεν θα κόψω όμως την κλωστή μου, το νήμα μου, για να σας δείξω πώς θα κάνουμε το καπάκι. Λοιπόν, έχω και το δεύτερο κομμάτι μου έτοιμο της τσάντας. Βλέπετε τώρα εδώ το βάζω πάνω στο άλλο. Το αφήνω το κάτω κομμάτι στην άκρη. Και εδώ τώρα, για να κάνω το καπάκι μου, μόνο αν δεν γινόταν φασαρία τώρα που θέλω εγώ να γυρίσω βίντεο. Λοιπόν, όπως έχω
τελειώσει εδώ με το βήμα αυτό, θα πάω ακριβώς από κάτω και θα μπω εδώ που ενώνεται η κλωστή. Μισό λεπτό να σας ζουμάρω λίγο. Λοιπόν, εδώ θα δείτε ότι χωρίζονται, εγώ το έχω δοκιμάσει αυτή τη στιγμή και είναι πιο ανοιχτό για να το δείτε. Παίρνω όπως είναι το νήμα μου και γυρίζω από την πίσω πλευρά και αντί να συνεχίσω εδώ και να κάνω ακόμη μία σειρά, δεν θα κάνω αλυσίδα, θα μπω εδώ από κάτω, θα πιάσω τον πόντο αυτό με αυτόν τον τρόπο και θα πλέξω ένα άριχτο. Θα μπω μετά στον επόμενο πόντο πάλι με τον ίδιο τρόπο και θα πλέξω άριχτο. Στην ουσία έχω μπει στην από κάτω σειρά, πιάνω τους πόντους και πλέκω άριχτο. Τώρα που έχω φτάσει εδώ και μου μένουν οι δύο τελευταίοι πόντοι, δεν θα πλέξω στον τελευταίο, θα πλέξω μόνο τον προτελευταίο, θα κάνω αλυσίδα και θα συνεχίσω να πλέκω με τον ίδιο τρόπο για άλλες 18 φορές, όσες είχα πλέξει και για τα δύο κομμάτια τα οποία είχα κάνει, για να ξεκινήσω μετά να κάνω τις μειώσεις μου. Θα σας κλείσω εδώ το βίντεο, θα κάνω τις 18 σειρές και θα σας ξανανοίξω για να κάνουμε μαζί τις μειώσεις. Να σημειώσω εδώ, γιατί δεν σας το είπα πριν, τώρα το έχω γυρισμένο έτσι, οι πόντοι που έχω βάλει εδώ πέρα είναι 38 και όχι 40 όπως είναι από την κάτω πλευρά της, στο καπάκι δηλαδή θα χρησιμοποιήσω 38 πόντους, όχι 40 όπως είχα συνεχίσει εδώ. Θα προσπαθήσω να σας το έχω και σαν σημείωση την ώρα που μετράω τους πόντους στο βίντεο για να το ξέρετε. Συνεχίζω λοιπόν κάνοντας 18 σειρές με 38 πόντους όμως αυτή τη φορά πάνω στο πλεκτό μου και όχι 40 όπως είχα στο κάτω μέρος της τσάντας. Λοιπόν, έχω κάνει 18 σειρές, θα τις μαζέψω τις κλωστές. Αυτή εδώ είναι η έξω μου πλευρά που βλέπετε τώρα και θα γυρίσω το πλεκτό μου για να ξεκινήσω τις μειώσεις μου. Οπότε κάνω μία αλυσίδα, την έχω ήδη κάνει εδώ και μπαίνω εδώ και στο επόμενο έχω
3 πόντους αυτή τη στιγμή στο βελονάκι μου και τους μαζεύω και τους 3. Έχω φτάσει στους 3 τελευταίους μου πόντους και 1, 2, μαζεύω και πλέκω τον τρίτο μου πόντο κανονικά. Αλυσίδα στον αέρα. Γυρίζω το πλεκτό μου και μετράω, θα πρέπει να έχω από τους 38 πόντους που ξεκίνησα, 36 πόντους μετρώντας και την αλυσίδα που έχω κάνει στον αέρα. Κάνοντας λοιπόν, φτάνοντας στο τέλος έχω 36 πόντους και θα γυρίσω και θα συνεχίσω με τον ίδιο τρόπο να μαζεύω. Δηλαδή 1, 2, και συνεχίζω μέχρι να μου μείνουνε όπως ξεκίνησα 30 πόντι, όπως ξεκίνησα δηλαδή το κάτω μέρος και στις δύο περιπτώσεις, να έχω 30 πόντους. Ο χαμούλης που βλέπετε εδώ πάνω, λοιπόν έχω τελειώσει και με το δεύτερο κομμάτι, αυτή εδώ είναι η έξω πλευρά, έτσι. Λοιπόν, και έχω κάνει και το δοκιμαστικό μου, για να δω αν μου βγαίνει να βάλω 3 ή 2 ηλιοτρόπια, θα δω τώρα. Πάντως χωράνε και 3 αν θέλω. Καλά, εννοείται εσείς την αφήνετε και έτσι αν θέλετε, δεν υπάρχει θέμα. Και τώρα θα κόψω τις κλωστές μου, δεν μαζεύω τίποτα ακόμη. Δεν κάνω κάποια ενέργεια να μαζέψω κάτι. Και έχω τελειώσει με τα 2 βασικά κομμάτια. Και πάω να κάνω τη βάση που θα γίνει η ένωση και το λουράκι μου. Ζητώ συγγνώμη, σε αυτό το κομμάτι του βίντεο χάθηκε τελείως ο ήχος. Έχω πάρει τα μεταλλικά στοιχεία, τα οποία όπως βλέπετε αυτά με το κλειψάκι είναι για το πάνω μέρος της τσάντας και αυτά είναι για το μπάτο της τσάντας. Έχω πάρει το βελονάκι για την νησιακή πλέξη και το νήμα μου και θα παίρνω το κλειψάκι, το κρατάω στα χέρια μου έχοντας το νήμα από πίσω, περνάω το βελονάκι μου μέσα στο κλειψάκι, τραβάω νήμα, κρατάω λιγάκι έτσι σταθερό το κλειψάκι μου μαζί με το βελονάκι και κάνω ένα γύρισμα απλώς για να ασφαλίσω λιγάκι το νήμα και τραβάω από την πλευρά που είναι το κουβάρι μου και σφίγγω. Έτσι έχω το πρώτο μου πόντο πάνω στο βελονάκι. Μπαίνω μέσα στο κλειψάκι, τραβάω νήμα και πλέκω. Προσπαθώ να κρύβω και την άκρη του νήματος όσο κάνω αυτό. Ξανά μέσα στο κλειψάκι, τραβάω νήμα, πλέκω και κάνω αυτή τη διαδικασία 10 φορές ώστε να έχω 10 πόντους πάνω στο βελονάκι μου για να μπορέσω να κάνω το ξεκίνημά μου για την νησιακή πλέξη.
Παίρνω άλλη μία. Και είμαι στους 10 πόντους αυτή τη στιγμή με την τελευταία. Και έτσι έχω τη βάση για την ισιακή μου πλέξη. Μετράω για να είμαι σίγουρη ότι έχω 10 πόντους. Πλέκω τον πρώτο μου πόντο σαν να θέλω να κάνω αλυσίδα. Και τώρα πλέκω τους 2 πόντους μαζί. Τραβάω νήμα και πλέκω τον πόντο και τον επόμενο μαζί και συνεχίζω έτσι πλέκοντας 2 πόντους μαζί. Είναι λίγο ζόρι στην αρχή γιατί έχω και το κλειψάκι στα χέρια για να μπορέσω να κουμαντάρω και να μην είναι πολύ χαλαρό το πλέξιμό μου, να μην είναι και τέρμα σφιχτό. Και πλέκω και τους 2 τελευταίους πόντους μαζί και μου έχει μείνει ένας πόντος πάνω στο βελονάκι μου. Τώρα θα μπω ακριβώς από κάτω και θα πλέξω στην όρθια γραμμή που βλέπω ένα πόντο, δεν θα πλέξω κάτι άλλο και θα συνεχίσω να πλέκω τους όρθιους, τους κάθετους πόντους που βλέπετε μέχρι το τέλος της σειράς, ώσπου να έχω πάνω στο βελονάκι μου και πάλι 10 πόντους. Πιο αναλυτικό βίντεο μπορείτε να δείτε στο πρώτο μέρος, όπου έχω κάνει το λουράκι της τσάντας και το έχω γυρίσει σε ξεχωριστό βίντεο. Παράλληλα μετράω για να είμαι σίγουρη ότι έχω 10 πόντους πάνω στο βελονάκι μου για να μην χάσω κάτι. Όσο προχωράει το σχέδιό μου θα είναι πιο εύκολο. Συνεχίζω πάλι πλέκοντας μία αλυσίδα, έπειτα 2 πόντους μαζί. Και θα συνεχίσω μέχρι να έχω συνολικά 90 πόντους, να έχω κάνει 90 σειρές δηλαδή, γιατί η βάση της τσάντας θα πρέπει να πιάσει από τη δεξιά πλευρά από τη βάση και από την αριστερή πλευρά από τα κομμάτια τα οποία έχω κάνει το μπρος και το πίσω της τσάντας, τα οποία είναι 30 σειρές η βάση, και 30 σειρές από τη δεξιά πλευρά και από την αριστερή πλευρά, προκειμένου να έρθει και να κλείσει το κάτω κομμάτι της τσάντας. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο, το δείχνω άλλη μία φορά, να κάνω την ισιακή μου πλέξη και αφού κάνω τους 90 μου πόντους, θα σας ξανανοίξω το βίντεο για να δείτε πώς θα ενώσουμε και θα κλείσουμε με το άλλο κλειψάκι που θα πρέπει να μπει στο τέλος από τη βάση, από τις 90 σειρές τις οποίες θα κάνω. Με βλέπετε μια διαφορετική μέρα, εξού και το νύχι είναι βαμμένο και έτοιμο για διακοπές. Και εγώ είμαι έτοιμη για διακοπές, αλλά κάνω υπομονή. Λοιπόν, έχω κάνει 90 σειρές, βλέπετε εδώ μου έχει τελειώσει και το προηγούμενο νήμα και έχω κάνει την ένωση. Θα κρύψω μετά τα νήματα της άκρες μου. Έχω την άλλη άκρη από εδώ, έχω την άλλη άκρη, όπως έχω κάνει αυτή εδώ από την αρχή. Και θα προσπαθήσω να κάνω κάτι παρόμοιο από εδώ και από την άλλη πλευρά, όπως είναι εδώ δηλαδή, για να το δέσω και να φαίνεται ομοιόμορφο, μην φαίνεται διαφορετικό από τη μία πλευρά και από την άλλη. Έχει ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο η Φωτεινή στο Back to Handmade που χρησιμοποιεί βελόνι μαζί με το βελονάκι για να μπορέσει να κάνει το κλείσιμο. Εγώ θέλω να το κάνω μόνο με βελονάκι, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω βελόνι και θα σας δείξω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, έχω κάνει τις 90 σειρές μου για να μπορέσω να κάνω το ράψιμό μου στα υπόλοιπα κομμάτια.
θα κάνω μία ακόμη σειρά με αυτόν τον τρόπο. Και θα πάρω το στοιχείο μου αυτό, το έχει κολλήσει στο μυαλό μου το έτσι. Αχ, ακούγεται και φασαρία. Έχω κάνει λοιπόν αυτή τη σειρά και θα πάρω το κλιψάκι μου εδώ που θα τοποθετήσω για να μπει το λουράκι και θα το βάλω πάνω από το νήμα μου με αυτόν τον τρόπο. Θα τραβήξω μία φορά, θα περάσω το βελονάκι μου από την κάτω πλευρά και θα πλέξω μία φορά, το βελονάκι μου μέσα στο κλειψάκι, είναι λίγο πέδεμα εδώ, και θα πλέξω τους δύο μου πόντους, μία φορά απ' έξω, μπαίνω ξανά μέσα, πλέκω τους δύο πόντους μαζί, μία φορά απ' έξω, ξανά μέσα τους δύο πόντους μαζί, μία φορά απ' έξω, Ωραία, και έχω κάνει το κλείσιμό μου. Δεν είναι ίδιο όπως στην αρχή που ξεκίνησα, αλλά δεν είναι και τελείως διαφορετικό. Τώρα, εγώ επειδή όπως τραβάω το βίντεο δεν σφίγγω πολύ, αν το δοκιμάσετε και κάνετε ένα λίγο πιο δυνατό σφίξιμο, θα μοιάζει ακόμη περισσότερο. Λοιπόν, και έχω τελειώσει και με τη βάση της τσάντας μου. Θα φτιάξω ένα αναλυτικό βίντεο για το λουράκι που γίνεται με παρόμοιο τρόπο με αυτό εδώ, για να το δείτε σε διαφορετικό βίντεο, και θα συνεχίσω με τα υπόλοιπα στοιχεία, το κούμπομα και το φοδράρισμα. Τώρα πραγματικά δεν ξέρω πόσα βίντεο θα μου βγούνε, αλλά προτιμώ να τα κάνω έτσι αναλυτικά για να έχετε εικόνα, ώστε αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε κάτι διαφορετικό, να μπορείτε να έχετε ξεχωριστό το βίντεο. Συνεχίζω λοιπόν με το λουράκι και τα υπόλοιπα στοιχεία. Λοιπόν, έχω τελειώσει με όλα τα μέρη της τσάντας, μπροστινό κομμάτι, πίσω κομμάτι και καπάκι, διακοσμητικό ηλιοτρόπιο. Έχω πλέξει ένα κουμπάκι κάνοντας απλώς ένα μαγικό κύκλο και μπαίνοντας μέσα πάρα πολλές φορές με άριχτο. Σας δείξω πώς βγαίνει, δεν είναι κάτι. Δεν έχω κρύψει καμία κλωστή. Αυτή είναι η βάση.
Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι το λουράκι μου. Και έχω τελειώσει με όλα τα κομμάτια της τσάντας. Αυτό θα είναι ένα από τα μέρη του βίντεο. Αν σου αρέσει και θέλεις να δεις και το παρακάτω, μην ξεχάσεις να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις και το κουδουνάκι για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο. Και σε περιμένω στο βίντεο της επόμενης εβδομάδας, όπου θα κάνουμε τη σύνθεση της τσάντας, ώστε να γίνει επιτέλους ένα κομμάτι. Φιλάκια πολλά! Γεια!